ενός λεπτού σιγή στη μνήμη ενός εμβληματικού οπαδού, όχι μόνο της ΑΕΚ αλλά του ελληνικού ποδοσφαίρου γενικότερα, τον Νίκο Ξεροκώστα. Απόλυτη σιγή για 60 δευτερόλεπτα και μετά ένα πολύ ζεστό χειροκρότημα στη μνήμη ενός παιδιού που αποτέλεσε σύμβολο του οπαδικού κινήματος στην Ελλάδα γενικότερα για την αφοσίωσή του και την αγάπη του στην ομάδα του, την ΑΕΚ. Καμία έκπληξη όσον αφορά την διάταξη, όπως ακριβώς τα περιμέναμε, με τον Τσούμπερ δηλαδή στην κορυφή της επίθεσης, ο οποίος πιέζει για να κλέψει, εκμεταλλεύεται το λάθος, μπαίνει μες στη μεγάλη περιοχή, πλασάρει, ο Τσαντσάρεβιτς έχει απάντηση. Εδώ είναι μια πρώτη πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 3 για την ΑΕΚ με τον Στίβεν Τσούμπερ για να ανοίξει το σκορ. Η σέντρα είναι πολύ γλυκά, η κεφαλιά, ο Τσαντσάρεβιτς πάλι. Πάρα πολύ γλυκιά σέντρα από τον Πέτρο Μάνταλο, η αγώνια κίνηση του Ρώτα. Ίσως να την ακούμπησε ελάχιστα, δεν μπόρεσε να την βρει όπως θα ήθελε. Διεκδικήσιμη η μπάλα, ο Σανγκαρέ βγαίνει νικητής, ο Πινσόν την παίρνει και τρέχει στο χώρο. Ο Πινσόν κρατάει, τώρα παίζει στα άκρα για τον Φερέιρα. Ο Φερέιρα για τον Γκρεγκόριο, ο Στρακόσα. Καλή επέμβαση χαμηλά στο διαγώνιο σου του Γκρεγκόριο. Μπροστινή παλιά για τον Γκρεγκόριο, λάθος από τον Κάλενς. Ο Γκρεγκόριο βγαίνει σε θέση τετατέ, το Κάλενς το προλαβαίνει και μπλοκάρει στη συνέχεια ο Στρακόσα. Διαμαρτύρονται για πέναλτι στο μαρκάρισμα του Γκρεγκόριο από τον Κάλενς οι παίκτες της ΝΟΑ και όλος ο πάγκος, ο οποίος στην αρχή πήγε στον τέρτο, τώρα έχει μείνει μόνο ο Ρούι Μότα να γκρινιάζει. Να το δούμε από όλες τις οπτικές γωνίες. Ναι, ο Κάλενς βρίσκει την μπάλα. Αυτό το replay ήταν το πλέον κατατοπιστικό. Περιμένουν απευθείας εκτέλεση. Ο Μάνταλος όμως θα κάνει μια σέντρα στο πίσω δοκάρι. Καλή είναι η κεφαλιά, αλλά η μπάλα βρίσκει στο κορμί, στην πλάτη, σε χέρι. Ο Σιμάνσκι ζητάει χέρι που έκανε την κεφαλιά. Εδώ είναι ο Γκάμπος. Σκέφτεται τη σέντρα, αλλά δεν είναι μια καλή επιλογή και παίζει σοφά με τον Ελίασον, ο οποίος κάνει την προσποίηση και τη σέντρα είναι πολύ επικίνδυνη. Ο Τσαντσάρεβιτς κάνει πάλι επέμβαση χωρίς να βρει η μπάλα πουθενά. Μάζεται νέα σέντρα, αυτή τη φορά από τον Πίλιο, η κεφαλιά, πάλι ο Τσαντσάρεβιτς στη γραμμή του τέρματος, στην κεφαλιά του Κάλενς. Σιμάνσκι, η πάσα για τον Τσούμπερ. Τσούμπερ κινείται παράλληλα με την μεγάλη περιοχή, αφήνει για τον Ρώτα. Ο Ρώτα δοκιμάζει το σουτ δίπλα από το κάστο δοκάρι. Είναι μάλιστα κόρνερ, έχει βρει λίγο η μπάλα στα πεσμένα κορμιά των παικτών της ΝΟΑ. Ο Πίλιος εκτελεί, πίσω δοκάρι, η ευκαιρία, ο Τσαντσάρεβιτς διώχνει, Ελίασον, πολύ κακό τελείωμα. Βίντα. Αλλαγή παιχνιδιού. Καλή είναι. Κατεβάζει ο Πίλιος. Κάνει τη σέντρα. Ο Τσούμπερ κάνει το κοντρόλ. Κάνει και αυτός τη σέντρα. Ευκαιρία. Κεφαλιά από το Μάνταλο δοκάρι. Αλλαγή παιχνιδιού. Ελίασον κατέβασε με τον Τοράρισον. Προσπαθεί να περάσει ανάμεσα από δύο. Τα κατάφερε ο Ελίασον. Το πλασέ πολύ πονηρό. Η μπάλα κάπου βρίσκει και πάει κόρνερ. Εδώ θα μπορούσε να βάλει ο Ελίασον ένα καταπληκτικό γκολ. Μοιάζεται να χρειάζεται και μια special ιδέα από κάποιον από τους παίκτες της. Προς το παρόν χρειάζεται να αμυνθεί σωστά γιατί ο Πινσόν φεύγει στο χώρο. Επέστρεψαν 4 παίκτες της ΑΕΚ. Το σουτ. Η μπάλα σταματάει στο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, δεν ξέρω αν έχει κάνει και επαφή με την μπάλα. Ο Στρακόσκα, όχι, δεν έχει κάνει. Ο Μανβελιάν απειλεί ξεκάθαρα την ΑΕΚ. Σανκαρέ πέφτει μόνος στο χόρτο, έτσι λέει ο Στρέντερ. Κερδίζει με Ρώτα. Ο Ρώτα κάνει το σουτ. Τσαντσάρεβιτς σε κόρνερ στο 73. Και ο Χατσαφή θα εκτελέσει αυτό το πλάγιο που κέρδισε η ΑΕΚ. Δυνατά για τον Βίντα, η μπάλα βγαίνει έξω. Το σουτ! Απίθανη επέμβαση του Τσαντσάρεβιτς στο σουτ του Ρώτα. Ένα πάρα πολύ δυνατό σουτ από τον Λάζαρο Ρώτα. Άλλη κομπίνα τώρα.
Στο ύψος της μικρής περιοχής, πάλι εύκολα απομακρύνουν. Πάλι ο Φερνάντες έξυπνα. Ο Βίντα κατέβασε υπέροχα με το στήθος, αλλά βρήκε την μπάλα στην εκτέλεση από κάτω χαμηλά και την έστειλε πολύ ψηλά out. Μάλιστα είναι σηκωμένο από το σημαίακι του βοηθού, υποδεικνύοντας τον Ντομαγκόη Βίντα σε θέση offside. Αμφιβάλλω. Ανεβαίνει ο Ρώτα σε ένα ακόμη από τα πολλά ανεβάσματά του. Κρατάει την μπάλα, παίζει με τον Πάολο Φερνάντες. Η σέντρα του Πάολο Φερνάντες. Σούπερ! Άπλωσε το πόδι του, μπήκε εκεί και ο Λαμέλα. Η μπάλα πάει στα δίχτυα στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Η ΑΕΚ βρίσκει το γκολ που δίνει νόημα στις καθυστερήσεις. Ξανά ο Πάολο Φερνάντες με την πολύ γλυκιά σέντρα. Η κίνηση του Τσούμπερ, απλώνει το πόδι του. Το απλώνει και ο Γκονζάλο Σίλβα. Δεν αποκλείεται αυτός να την έχει σπρώξει στα δίκτυα. Λίγο ο Τσούμπερ, λίγο ο Γκονζάλο Σίλβα. Σημασία έχει ότι η μπάλα καταλήγει στα δίκτυα. 1-0 για την ΑΕΚ. Ναι, ο Γκονζάλο Σίλβα. Οι παίκτες της ΝΟΑ έχουν καταλάβει καλά, διαμαρτύρονται για χέρι. Σέντρα. Το γκολ μετράει κανονικά. Ο Μάνταλος κάνει σέντρα. Η μπάλα περνάει, ο Χατσαφή. Τεράστια ευκαιρία στο 7ο λεπτό των καθυστερήσεων. Εκτέλεσε χωρίς κοντρόλ στην κίνηση, γιατί δεν είχε μέτρα για να κοντρολάρει. 16ο λεπτό των καθυστερήσεων. Δεν υπάρχει άλλος χρόνος. Η ΝΟΑ θα πάρει την πρόκριση. Η ΑΕΚ θα πάρει μόνο μια φτωχή νίκη με 1-0. Και κάπου εδώ άδοξα θα τελειώσει η ευρωπαϊκή σεζόν της Ένωσης.